Φίλες και φίλοι, γεια σας, καλώς ήλθατε στο κανάλι μας. Σήμερα θα παρακολουθήσουμε μαζί τα υλικά και τη διαδικασία για να φτιάξετε αυτήν εδώ την υπέροχη μακαρονάδα με κιμά, μέσα στον οποίο κιμά έχουμε προσθέσει και ψιλοκομμένη πιπεριά, η οποία θεωρώ ότι του χαρίζει πάρα πολύ στη γεύση. Φυσικά αν δεν σας αρέσει μπορείτε να την παραλείψετε. Θα δούμε μαζί επίσης μια εναλλακτική πρόταση σερβιρίσματος, λίγο ίσως πιο κοντά στα ιταλικά δεδομένα, ώστε να απολαύσετε πραγματική μακαρονάδα με κιμά και όχι σκέτα στεγνά μακαρόνια με σάλτσα κιμά στην κορυφή. Πάμε λοιπόν να παρακολουθήσουμε μαζί τα υλικά και τη διαδικασία για την εκτέλεση της συνταγής μας. Θα ξεκινήσουμε λοιπόν με ένα μεγάλο κρεμμύδι, το οποίο θα ψιλοκόψουμε. Ένα προαιρετικό υλικό, το οποίο δεν υπάρχει στην παραδοσιακή εκδοχή του φαγητού. Εμένα όμως μου αρέσει πάρα πολύ και το προσθέτω. Είναι λίγη πιπεριά, την οποία θα κόψουμε σε μικρά κομμάτια. Επαναλαμβάνω, είναι προαιρετικό υλικό. Αν δεν σας αρέσει η γεύση της πιπεριάς θα την παραλείψετε. Όμως κατά την άποψή μου χαρίζει μια εντελώς ξεχωριστή γεύση στο φαγητό μας. Και θα πλύνουμε περίπου στα 350 με 400 γραμμάρια ώριμες ντομάτες ή ντοματίνια, τα οποία θα τοποθετήσουμε σε ένα οικιακό blender ή ραβδομπλέντερ ανάλογα και θα τα απολυτοποιήσουμε για τη σάλτσα μας. Αν δεν έχετε ή δεν θέλετε να χρησιμοποιήσετε φρέσκια ντομάτα, θα χρησιμοποιήσετε 200 γραμμάρια συμπυκνωμένο χυμό ντομάτας. Ένα επίσης προαιρετικό υλικό, αν θέλουμε το χρησιμοποιούμε, αν δεν θέλουμε όχι, είναι μία σκελίδα σκόρδο, την οποία επίσης θα ψιλοκόψουμε. Και τέλος ένα μέτριο καρότο, το οποίο θα τρίψουμε στον χοντρό τρίφτη. Σε μια κατσαρόλα κατά προτίμηση πλασοτέ τοποθετούμε 500 γραμμάρια μοσχαρίσιο κιμά και θα τον σπάσουμε λίγο με τη βοήθεια μιας σπάτουλας ή μιας κουτάλας. Θα προσθέσουμε λίγο ελαιόλαδο, περίπου στα 50 γραμμάρια. Αλάτι, εγώ θα βάλω ένα κοφτό κουταλάκι, εσείς θα βάλετε όσο θέλετε και όσο κάνει να φάτε. Πιπέρι, γύρω στα 30 κράκ. Λίγους κόκκους μπαχάρι, Jamaican pepper, ένα τέταρτο κουταλάκι του γλυκού μοσχοκάριδο και περίπου μισό κουταλάκι του γλυκού δυόσμο αποξηραμένο. Μπορείτε να βάλετε και φρέσκο αν έχετε. Στα προαιρετικά καρικεύματα εμείς θα χρησιμοποιήσουμε λίγο γλυκό μπουκοβό, μου αρέσει πάρα πολύ στη γεύση του κιμά, και λίγη καπνιστή πάπρικα. Ανάβουμε την εστία και θα τσιγαρίσουμε πάρα πολύ καλά τον κιμά. Στο σημείο αυτό θα θέλαμε να σας ευχαριστήσουμε που υποστηρίζετε το κανάλι με την εγγραφή σας, πατώντας το καμπανάκι για να λαμβάνετε τις ειδοποιήσεις, πατώντας like, πατώντας hype, κοινοποιώντας το σύνδεσμο του βίντεο στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης
και βέβαια με τα σχόλια που μας γράφετε, με τις ερωτήσεις, εντυπώσεις και απορίες σας, όπου ακόμα και ένα απλό emoji, μια φατσούλα, βοηθά πάρα πολύ στην προώθηση του περιεχομένου του καναλιού από τον αλγόριθμο του YouTube. Θα σοτάρουμε πάρα πολύ καλά μέχρι ο κιμάς να αλλάξει χρώμα. Όταν ο κιμάς είναι έτοιμος σοταρισμένος, θα προσθέσουμε το κρεμμύδι και θα συνεχίσουμε το σοτάρισμα για 2 με 3 λεπτά μέχρι να γυαλίσει και το κρεμμύδι μας. Θα προσθέσουμε το καρότο και το σκόρδο και συνεχίζουμε το σοτάρισμα. Προσθέτουμε και την πιπεριά μας. Επαναλαμβάνω, αν δεν σας αρέσει η γεύση της πιπεριάς μπορείτε να την παραλείψετε. Η πιπεριά δεν περιλαμβάνεται στην κλασική παραδοσιακή συνταγή. Εγώ όμως την έχω συνηθίσει από τότε που η μητέρα μου ξεκίνησε να βάζει λίγη πιπεριά ψιλοκομμένη μέσα στο κιμά και εκεί συνειδητοποίησα ότι μου αρέσει πολύ περισσότερο. Θα προσθέσουμε ένα γκίβο λαχανικών. Αν δεν χρησιμοποιείτε κύβους μπορείτε να χρησιμοποιήσετε εννοείται ζωμό λαχανικών. Μία κουταλιά σούπας πελτέ ντομάτας. Σοτάρουμε και τον πελτέ μας. Σβήνουμε με 80 γραμμάρια κρασί. Και φυσικά θα περιμένουμε να εξατμιστεί η εθιλική αλκοόλη, το αλκοόλ δηλαδή, από το κρασί μας. Θα προσθέσουμε ένα φύλλο δάφνης, τη φρέσκια ντομάτα που τρίψαμε, θυμίζω 350 με 400 γραμμάρια φρέσκες ντομάτες ή ντοματίνια, όπου αν δεν έχετε ή δεν θέλετε να χρησιμοποιήσετε φρέσκια ντομάτα, θα προσθέσετε 200 γραμμάρια συμπυκνωμένο χυμό ντομάτας. Ένα σοτάρισμα και στην ντοματούλα. Θα προσθέσουμε ζεστό νερό, περίπου 1 με 1,5 κούπα. Θα κλείσουμε το καπάκι, θα χαμηλώσουμε την εστία και θα σιγοβράσουμε για περίπου 45 λεπτά. Θέλουμε να μαγειρευτεί ο κιμάς και να δέσει η σάλτσα μας. Μετά από 45 λεπτά μαγειρέματος, ο κιμάς μας είναι έτοιμος. Σίγουρα όλοι γνωρίζετε τον παραδοσιακό κλασικό τρόπο που σερβίρουμε τα μακαρόνια με κιμά στην Ελλάδα. Δηλαδή να τοποθετούμε τα μακαρόνια στεγνά στο πιάτο, να προσθέτουμε τριμμένο κεφαλοτήρι και από πάνω το κιμά. Εγώ θα σας δείξω μια εναλλακτική πρόταση σερβίρισματος που μου αρέσει περισσότερο, γιατί τα μακαρόνια με τον τρόπο που θα σας δείξω δεν θα είναι στεγνά. Από την ποσότητα του κιμά θα αφαιρέσουμε τόσες κουταλιές όσες και οι μερίδες που θα σερβίρουμε. Φροντίζουμε να αφαιρέσουμε κυρίως κιμά και όχι σάλτσα. Και μέσα στην υπόλοιπη ποσότητα θα προσθέσουμε βρασμένα μακαρόνια, τα οποία έχουμε περάσει από λίγο ελαιόλαδο και θα τα ανακατέψουμε μέσα στην σάλτσα. Με τον τρόπο αυτό δεν θα φάτε σκέτο κιμά και ξερά μακαρόνια, αλλά
θα φάτε πεντανόστιμα μακαρόνια με πλούσια σάλτσα ντομάτας και κιμά. Έχουμε σβήσει την εστία, οπότε θα ανακατέψουμε τα μακαρόνια μας να πάει παντού η σάλτσα και ο κιμάς και θα τα αφήσουμε πάνω στην ζεστή ακόμα εστία για περίπου 1 λεπτό, προκειμένου τα μακαρόνια να τραβήξουν το ζουμάκι της σάλτσας. Παρεπιπτόντως, αν ακολουθήσετε αυτή την πρόταση σερβιρίσματος, τα ζυμαρικά θα τα βράσετε 1 λεπτό λιγότερο από τον προτινόμενο χρόνο βρασμού που αναγράφεται στην συσκευασία που έχετε επιλέξει. Και εννοείται επίσης ότι έχουμε αφαιρέσει το δαφνόφυλλο και το μπαχάρι. Σερβίρουμε λοιπόν μια πλούσια μερίδα μακαρονάδας, κρυμμένο κεφαλοτήρι, αυτοί που με γνωρίζουν με ρωτάνε αν τρώω μακαρόνια με τυρί ή αν τρώω τυρί με μακαρόνια, οπότε ίσως βλέπετε ότι λίγο το παρακάνω, αλλά μόνο έτσι μου αρέσουν τα μακαρόνια. Εσείς βέβαια θα βάλετε την ποσότητα του τυριού που θέλετε. Και από πάνω θα βάλουμε μια γενναία κουταλιά κιμά. Και η υπέροχη μακαρονάδα με κιμά είναι έτοιμη. Ένα πιάτο που θεωρώ ότι κανένας δεν μπορεί να αντισταθεί. Είναι αγαπημένο πιάτο τόσο των παιδιών όσο και των ενηλίκων. Αυτή ήταν λοιπόν η σημερινή μας συνταγή. Ελπίζουμε να σας άρεσε. Σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Καλή συνέχεια. Να είστε όλοι καλά.